μαραθωνοδρόμων με πάνω από 1.000 άτομα να δοκιμάζουν τις αντοχές τους στην κλασική διαδρομή των 42 χιλιόμετρων. Ξεχωριστή παρουσία φέτος θα είναι η Γεωργία Καλτσή, αθλήτρια καλαθόσφαιρας με αμαξίδιο, σύμβολο δύναμης και θέλησης. 10 χρόνια μετά το σοβαρό τροχαίο που της άλλαξε τη ζωή, η Γεωργία συνεχίζει να εμπνέει με το παράδειγμά της, αποδεικνύοντας πως τίποτα δεν είναι αδύνατο όταν υπάρχει ψυχή και πίστη στον εαυτό σου. Στις 7 το πρωί της Κυριακής θα δοθεί η εκκίνηση του μαραθωνίου δρόμου των 42 χιλιόμετρων, ενώ στις 7 και 15 ακολουθεί ο ημιμαραθώνιος των 21 χιλιόμετρων. Στις 10 ξεκινά ο αγώνας των 10 χιλιόμετρων, στις 11 και 10 ο ατομικός δρόμος των 5 χιλιόμετρων και στις 11 και 30 ο εταιρικός αγώνας των 5 χιλιόμετρων. Τη σκητάλη θα πάρουν τα παιδιά στις 12 και 20, τρέχοντας τον παιδικό δρόμο του 1 χιλιόμετρου. Ένας αγώνας που δεν αφορά μόνο τα χιλιόμετρα, αλλά τις ψυχές που συναντιούνται. Μια γιορτή στην οποία πρέπει... Γιατρέ, για να δούμε σημαντικότερες προκλήσεις για τα συστήματα υγείας σε όλο τον κόσμο. Πρόκειται για μια χρόνια πάθηση με συνεχώς αυξανόμενη συχνότητα, επηρεάζοντας ανθρώπους κάθε ηλικίας. Η Παγκόσμια ημέρα διαβήτη, η σημερινή δηλαδή, υπενθυμίζει την ανάγκη για έγκαιρη πρόληψη, ενημέρωση και καλύτερη πρόσβαση σε φροντίδα, ώστε τα άτομα με διαβήτη να μπορούν να ζουν με ασφάλεια και ποιότητα. Είναι μαζί μας εξ αφορμής της Παγκόσμιας Μέρας ο ενδοκρινολόγος παιδίατρος Νίκος Σκορδής. Γιατρέ, σας χαιρετώ. Καλημέρα. Καλή σας μέρα. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και εμείς που είστε μαζί μας. Γιατρέ, για να δούμε ακριβώς... Και με αφορμή το προηγούμενο βίντεο που δείξαμε, το μαραθώνιο, απλά να περάσει και ως μήνυμα ότι ο αθλητισμός είναι ένα γεγονός, είναι μια ενέργεια στην οποία πρέπει να συμμετέχουν όλα τα άτομα τα οποία έχουν διαβήτη. Μάλιστα, σημαντικό. Αυτό να μας εξηγήσετε και πώς βοηθάει. Διαβήτης λοιπόν, όταν λέμε διαβήτη εννοούμε το σακχαρόδι διαβήτη ή υπάρχουν και άλλες ονομασίες για το διαβήτη? Άτυπος για παράδειγμα. Είναι και άλλες ονομασίες. Σακχαρόδις διαβήτης είναι η ομπρέλα η οποία περιλαμβάνει όλους τους τύπους του διαβήτη. Η 14η Νοεμβρίου έχει καθιερωθεί ως Διεθνής Μέρα ένεκα του γεγονότος ότι είναι τα γενέθλια του Πάντινγκ. Ο Πάντινγκ είναι ο ερευνητής ο οποίος έχει ανακαλύψει την ινσουλίνη, τιμήθηκε με βραβείο Νόμπελ, η οποία ινσουλίνη έχει αλλάξει τη ζωή των παιδιών, όχι μόνο των παιδιών, αλλά και των ενηλίκων που έχουν ανάγκη την ινσουλίνη. Αντρά έτσι για την ενημέρωση του κόσμου, υπάρχει ο διαβήτης ο τύπος 1, είναι αυτός ο οποίος πρωτίστως εμφανίζεται στη παιδική ηλικία, όπου το παιδί έχει ανάγκη ινσουλίνης. Η ινσουλίνη χορηγείται με ενέσεις ή με την αντλία, και ο διαβήτης τύπου 2 που παρατηρείται στη μεγαλύτερη ηλικία, όπου εκεί η θεραπευτική προσέγγιση είναι με φαρμακευτική αγωγή. Μάλιστα. Πάμε πρώτα στη διάγνωση, γιατρέ, σε σχέση με το... Η διάγνωση είναι απλή, όσον αφορά το διαβήτη τύπου 1 είναι απλή διάγνωση, γιατί εκεί θα υπάρχουν τα συμπτώματα. Τα συμπτώματα θα είναι πολυουρία, πολυδιψία, πολυαβάρους. Θα γίνει μέτρηση του σακχάρου αίματος, αυτό θα βρεθεί σε μια τυχαία μέτρηση ότι είναι πάνω από 200 και έτσι τίθεται η διάγνωση του διαβήτη. Αυτό βέβαια πρέπει να επιβεβαιωθεί με πιο εξειδικευμένες αναλύσεις, οπότε είναι εύκολο στη διάγνωση. Για τον διαβήτη τύπου 2 που παρατηρείται σε μεγαλύτερες ηλικίες, εκεί μερικές φορές λέμε ότι για κάθε ένα άτομο το οποίο διαγνώσκεται με διαβήτη υπάρχουν και άλλα 2 άτομα τα οποία έχουν διαβήτη και δεν το γνωρίζουν. Οπότε εδώ πέρα μπαίνει και η επιτακτική ανάγκη ότι πρέπει να υπάρχει μια τακτική ιατρική παρακολούθηση για όλα τα άτομα με τη μέτρηση του σακχάρου, με τη μέτρηση κάποιων άλλων δικτών, έτσι ώστε να τίθεται έγκαιρα και η διάγνωση του διαβήτη 2 και έτσι έγκαιρα να αντιμετωπίζεται έτσι ώστε να μην οδηγήσει σε επιπλοκές. Ναι. Πριν θέλω να εστιάσουμε στην τύπου 1 που είναι για παιδιά, τύπου 2 που το γνωρίζει κανείς, κάνει αναλύσεις αίματος, δείχνει κάτι το οποίο δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί να ρυθμιστεί χωρίς θεραπευτική αγωγή. Δηλαδή είναι αυτό που λέμε ή δεν ισχύει να κόψουμε τη ζάχαρη. Όχι, εκεί πέρα απαιτείται και διατροφική προσαρμογή, απαιτείται και άσκηση και στις πλήστες των περιπτώσεων απαιτείται και μια φαρμακευτική αγωγή. Όσον αφορά τον τύπου 1 διαβήτη, είναι αυτός ο διαβήτης ο οποίος παρουσιάζεται στην παιδική ηλικία.
και έχουμε μια αύξηση τα τελευταία χρόνια, ιδίως μετά από το 2000, παγκοσμίως, αυτό είναι ένα παγκόσμιο φαινόμενο, είναι ο διαβήτης όπου το παιδί έχει ανάγκη χορήγησης της ινσουλίνης, η οποία ινσουλίνη χορηγείται με νεσούλες, είτε με πένα είτε με την αντλία ινσουλίνης. Ναι. Και αυτό μας οδηγεί, γιατρέ, στα αναλώσιμα, αλλά πριν πάμε σε αυτά να δούμε, υπάρχει κάποια εξήγηση στην παγκόσμια αυτή αύξηση του διαβήτη τύπου 1 μετά το 2000? Υπάρχει μια γενετική προδιάθεση, υπάρχει αυτή η γενετική προδιάθεση, αλλά σε κάποια φάση θα πρέπει αυτή η γενετική προδιάθεση να δεχθεί και ένα πυροδοτικό μηχανισμό, δηλαδή ένα ερέφισμα από το περιβάλλον, είτε αυτός είναι ιός, είτε αυτός είναι μια τοξίνη ή κάτι ακόμα το οποίο δεν γνωρίζουμε, έτσι ώστε να ξεκινήσει μια προοδευτική καταστροφή των β-κυττάρων του παγκρέατος. Είναι τα β-κύτταρα τα οποία είναι αυτά τα οποία παράγουν την ινσουλίνη. Και αυτή η ιστορία μπορεί να κρατήσει μερικούς μήνες ή ακόμα και μερικά χρόνια. Τώρα, από τη στιγμή που γενετικά δεν έχουμε αλλάξει, η αύξηση αυτή μπορεί να εξηγηθεί με την έννοια ότι έχει τροποποιηθεί το περιβάλλον και έχουν αυξηθεί όλοι αυτοί οι παράγοντες οι οποίοι πυροδοτούν όλη αυτή την ιστορία και την αυτοάνωση καταστροφή του παγκρατικού β-κυττάρου. Μάλιστα. Τώρα, γιατρέ, επειδή ακούμε και παιδάκια, σημαίνει σας περιμένουν, θα πάμε και στο μήνυμα, απλά εξηγώντας αυτό του τύπου 1, όσοι διαγιγνώσκονται, τα παιδάκια που αντιλαμβανόμαστε όλοι, ότι είναι μια δύσκολη διάγνωση και για τα ίδια τα παιδιά, αλλά και για τους γονείς τους. Είναι κάτι που μένει SAE και χρειάζεται SAE η χορήγηση ινσουλίνης? Ναι, αυτό είναι δεδομένο. Από τη στιγμή που το παγκρατικό κύτταρο έχει καταστραφεί και δεν μπορεί να παραγάγει την απαιτούμενη ποσότητα ινσουλίνης, τότε σημαίνει ότι το παιδί έχει ανάγκη αυτή την ινσουλίνη ισόβια. Μάλιστα. Και πάμε στα αναλώσιμα, πριν πάμε στο μήνυμα της σημερινής μέρας. Στα αναλώσιμα, όλα αυτά που κατά καιρούς είχαμε πει και για τη μέτρηση, αλλά και για την χορήγηση, είναι σημαντικό για την ποιότητα ζωής των ασθενών, ειδικά των παιδιών. Να έχουμε στην Κύπρο ότι τη δικαιούνται όλοι, ότι υπάρχει και αλλού, γιατρέ. Ναι. Αυτά διατίθενται στην Κύπρο, δηλαδή έχουμε και τις απαραίτητες πένες, έχουμε και τις αντλίες. Βέβαια, τώρα γίνεται μια προσπάθεια έτσι ώστε να μπορούν να εισαχθούν στο σύστημα όλες οι μορφές με τις οποίες μπορεί το παιδί να πάρει την ινσουλίνη. Ναι. Αντιλαμβάνεστε ότι η τεχνολογία προχωρεί, μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ στη ρύθμιση του διαβήτη, γιατί υπάρχουν και οι συσκευές οι οποίες εφαρμόζονται και μας λένε ανά πάσα στιγμή. Ναι, και γι' αυτό το θέμα, σε αυτό αναφέρομαι, γιατρέ. Το είχαμε αναδείξει ότι έχουν κάθε δικαίωμα και τα δικά μας τα παιδιά να έχουν τελευταίας τεχνολογίας. Κάθε δικαίωμα να έχουν τελευταία τεχνολογία. Νομίζω ότι γίνεται μια προσπάθεια. Η προσπάθεια είναι σε καλό δρόμο, έτσι ώστε όλα τα παιδιά να απολαμβάνουν τα ίδια ευεργετικά αποτελέσματα της τεχνολογίας, η οποία τεχνολογία έχει αλλάξει πλήρως και την θεώρησή μας για το διαβήτη, αλλά μας έχει βοηθήσει και εμάς ως επαγγελματίες υγείας στην καλή ρύθμιση. Και υπάρχει τώρα αυτή η διασύνδεση σε σχέση με φάρμακα ενέσιμα όπως το Ozempic. Γιατρέ, το λέω, είναι ακόμα ένα άλλο που μου διαφεύγει. Αυτά είναι για διαβήτη τύπου 2. Αυτά είναι μια άλλη ιστορία. Ναι, όχι, λέω τώρα. Αφορά το διαβήτη. Ναι, τώρα μιλάμε γενικά όμως για το διαβήτη, εξ αφορμής της ημέρας και πάω από το ένα θέμα στο άλλο για να δούμε ακριβώς τις τελευταίες μέρες τι να προσέξουμε. Ξέρετε, καμιά φορά στην προσπάθεια του άμεσου, του ότι υπόσχεται κάτι, γρήγορη θεραπεία κλπ. Είναι και εις βάρος και μιας άλλης ασθένειας για την οποία χρειάζεται ένα φάρμακο. Απλά έχοντας σας σήμερα, δράτω με τις ευκαιρίες για να απευθυνθείτε στους διαβητικούς σήμερα εσείς, για να δούμε τι πρέπει να προσέξουν, τι να αγνοήσουν και τι ακριβώς πρέπει να κάνουν για την υγεία τους. Το νομίζω είναι τα άτομα με διαβήτη, είναι να συμβουλεύονται πάντα τον προσωπικό τους γιατρό, τον επαγγελματία υγείας, τον ειδικό. Γιατί όλα αυτά τα οποία κυκλοφορούν στο διαδίκτυο αρκετές φορές είναι παραπλανητικά και αρκετές φορές βλάπτουν και την υγεία του ατόμου, να μην λέμε του ασθενούς. Ναι. Οπότε η συμβουλή είναι ότι οποιαδήποτε πληροφορία κυκλοφορεί στο διαδίκτυο, με την οποία έχει εύκολη πρόσβαση ο κάθε ένας από εμάς, είναι καλά αυτή η πληροφορία να διασταυρώνεται με τον επαγγελματία υγείας.
Μάλιστα. Και πάμε και στο μήνυμα της σημερινής μέρας για το 2025. Το μήνυμα της σημερινής μέρας είναι διαβήτης και ευεξία. Δηλαδή, ο διαβήτης να μην αποτελεί εμπόδιο στην καλή ζωή, στον καλό τρόπο ζωής. Ο διαβήτης να μην αναχαιτίζει τα όνειρα ενός παιδιού. Και εδώ πέρα ακριβώς είναι και η δική μας προσπάθεια, όπου θα πρέπει να ενημερώσουμε τον κόσμο τι είναι διαβήτης. Θα πρέπει να ξέρει το σχολείο του παιδιού τι είναι διαβήτης και πώς μπορεί να αντιμετωπίσει κάποια προβλήματα όπως ένα ψηλό ζάχαρο ή ένα χαμηλό ζάχαρο. Πρέπει να ενισχύσουμε όλες αυτές τις προσπάθειες οι οποίες γίνονται, να προάγουμε την κουλτούρα αποδοχής. Το παιδί με διαβήτη πρέπει να γίνει αποδεκτό, δεν πρέπει να υπάρχουν διακρίσεις και στην οικογένεια και στην κοινωνία. Λοιπόν, χάσαμε τον γιατρό, ολοκλήρωνε ούτως ή άλλως. Να τον ευχαριστήσουμε.